Έλα, πήρα, έβαλα. Δεν παίρνει. Θέλει καμπισάωρο. Θέλει πρόξιμο. Έτσι θα το έχουμε δηλαδή. Αυτό πρέπει να βρεις τρόπο το στηριχτήρι να πάει από την άλλη μεριά. Θα το κάνουμε σπαστό έτσι. Με καμπύλη. Τράβα. Πρόλογο δεν έχει. Όχι, δεν έχει. Βάζω. Κράνος. Θα την κάνει. Πάμε να την κάνουμε μόνο. Θα κάνει και γύρα ή... Θα κάνει και γύρα, τι. Θα κάνει και γύρω. Ωραία. Άιντε. Τρέκα που μου πάει Γιάννη. Μια σαμπάνια στο κεφάλι. Εσύ φύγε από πίσω. Μια σαμπάνια στο κεφάλι για τα καλοκαίρια. Ω, μπήκε.